We also want to update you tonight on this breaking news we're just getting in from Britain tonight. We're actually learning that Queen Elizabeth spent the night in a hospital. Breaking news out of the United Kingdom, where Queen Elizabeth spent a night in the hospital for preliminary investigation. Τον γύρο του κόσμου κάνει η είδηση ότι η Βασίλισσα Ελισάβετ παρέμεινε στο νοσοκομείο το βράδυ της Τετάρτης, αμέσως μετά την δημοσιοποίηση του αποκλειστικού πρωτοσέλιδου της εφημερίδας Sun. Τα τηλεοπτικά συνεργεία σπέβδουν έξω από το κάστρο του Ουίνδσορ. The palace says she stayed there overnight on Wednesday for practical reasons. Keen to impress that she is in good spirits, she returned here yesterday afternoon. She even got on with a little bit of work. Ερωτήματα εγείρονται για την κατάσταση της υγείας της 95χρονης Βασίλισσας, αφού μία ημέρα νωρίτερα ακύρωσε την επίσημη επίσκεψή της στη Βόρεια Ιρλανδία. Έπειτα από σύσταση των γιατρών της να ξεκουραστεί, η Βασίλισσα είχε ένα επιβαρημένο πρόγραμμα την τελευταία εβδομάδα, ενώ εθεάθη για πρώτη φορά δημοσίως να χρησιμοποιεί ένα μπαστούνι.